Γεια σας φίλοι και φίλες. Πιστός στο ραντεβού του ΟΠΑΣΠ για ακόμη μια σεζόν παρουσιάζει τις κορυφαίες ποδοσφαιρίστριες της σεζόν 2023-2024. Η διαδικασία ανάδειξης των κορυφαίων γίνεται μέσα από την ψηφοφορία όλων των ποδοσφαιριστριών, οι οποίες ψηφίζουν επώνυμα σε ειδικό διαδικτυακό ψηφοδέλτιο. Η ανάδειξη μέσα από τις αντίπαλες ποδοσφαιρίστριες είναι κάτι πολύ τιμητικό, καθώς η κάθε μία που ψηφίζει δεν μπορεί παρά να ψηφίσει ανάμεσα από τις αντίπαλες παίχτριες. Πάμε να δούμε την κάρτα πρώτα με όλους τους συντελεστές των βραβείων. PASP Best 11 Women's Awards 2023-2024. Χορηγός φιλοξενίας για ακόμη μία σεζόν είναι το εστιατόριο Buffalo Wings and Rings στη Λεμεσό και δωροθέτης τον μπλε ζελέ για τους πόνους Lander Polarize και τα προϊόντα Pharmalit για μια καλύτερη ζωή. Δυστυχώς και το φετινό πρωτάθλημα γυναικών ολοκληρώθηκε πάρα πολύ νωρίς. Θα ανοίξουμε τώρα μια παρένθεση και θα πούμε ότι με μόλις 6 ομάδες και με διάρκεια 6 μηνών είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό για τις ποδοσφαιρίστριες. Πολλές φορές λέμε για τους άντρες ότι είναι καταπιεσμένοι, έχουν πάρα πολλές αγωνιστικές υποχρεώσεις και αυτό ευθύνει και τη ψυχική τους υγεία, αλλά και την καταπώνηση της σωματική. Εδώ με τις γυναίκες έχουμε το αντίθετο. Οι γυναίκες παίζουν μόνο 6 μήνες σχεδόν στην Κύπρο και με 6 μήνες διακοπές είναι ένα μεγάλο πρόβλημα και για τη ψυχική τους υγεία, αλλά περισσότερο για τη σωματική τους υγεία. Χρειάζονται φυσική κατάσταση και τις χρειάζεται και η εθνική μας να είναι σε καλύτερη φυσική κατάσταση για να έχουν περισσότερα παιχνίδια στα πόδια τους και μια καλύτερη αγωνιστική σεζόν. Ελπίζουμε οι αρμόδιοι να δουν αυτό το πρόβλημα και να λυθεί τις επόμενες σεζόν. Ας κλείσουμε την παρένθεση και ας πάμε αμέσως να δούμε τις φιναλίστ. Αυτές που έφτασαν ένα βήμα πριν τη συμπερίληψή τους στην κορυφαία ενδεκάδα. Τους αξίζουν και σε αυτές πάρα πολλά συγχαρητήρια, καθώς πήραν και πάρα πολλούς ψήφους. Πάμε να δούμε τη σχετική κάρτα. Από την Apollon Ladies, Elizabeth Obong, Κριστίνα Φρίντα, Ολίβια Ανόκιε, Στέφη Χάρτη, Ανδριάννα Μίλα, Ελένη Γιάννου. Από τον Άρη, Άντρια Ευστρατείου, Μαρία Σάβα, Χρήσο Μιχαήλ. Η Παναγιώτα Θεοφίλου από τη Λακατάμια, η Λίντα Αμοάκο, Ελίνα Παναγιώτου και Κωνσταντίνα Κουζάλη από την Ομόνια και από τη Λευκοθέα η Γαλήνη Ζαχαρίου, Ελένη Παναγιώτου και Χαρά Χαραλάμπους. Πριν ανακοινώσουμε την κορυφαία ενδεκάδα, πάμε να δούμε ένα βίντεο από το χορηγό φιλοξενίας. We're happy and honored to be sponsoring and hosting the girls from PASP Women's Awards, First Division. We've always been sponsoring and hosting the girls for the last 5-6 years, and we're happy always to support them, to help them, and to be part of the community. Έφτασε λοιπόν η ώρα για τις κορυφαίες της σεζόν. Πάμε να δούμε το γραφικό με την κορυφαία ενδεκάδα. Τερματοφύλακας, Μαρία Μαθαίου, Apollon Ladies. Αριστερά στην άμυνα, Μανίσα Καλιάν, Apollon Ladies. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη σεζόν που βρίσκεται στην ενδεκάδα. Λία Σακαλή, Λευκοθέα και Δήμητρα Καραπέτσα από τον Άρη Ladies είναι στο κέντρο της άμυνας. Δεξιά έχουμε τη Μαριλένα Γεωργίου από την Apollon Ladies. Και η Μαριλένα είναι η δεύτερη της σεζόν συνεχόμενη στην κορυφαία ενδεκάδα, ενώ και η Δήμητρα είναι η τρίτη της συνεχόμενη σεζόν. Στο χώρο του κέντρου έχουμε 3 ποδοσφαιρίστριες των Apollon Ladies. Πρόκειται για τη Φιλίππα Σάβα, τη Μαρία Παναγιώτου και τη Ζωάννα Τάντας. Η Μαρία Παναγιώτου είναι η τέταρτη της σεζόν συνεχόμενη, ενώ η Φιλίππα και η Μαρία Μαθαίου είναι η 5η φορά που βρίσκονται σε κορυφαία ενδεκάδα, ισοφαρίζοντας το ρεκόρ της Ξένιας Γεωργίου και της Άντρης Βιολάρη. Στην επίθεση, αριστερά, Ειρήνη Μιχαήλ, Λευκοθέα. Η Ειρήνη ήταν και πέρσι στην κορυφαία ενδεκάδα. Και δεξιά έχουμε τη Χριστίνα Κυριακίδη του Άρη, που κάνει ντεπούτο στην κορυφαία ενδεκάδα. Ντεπούτο κάνει και η επιθετικός κορυφής Ελσαντάια και Αμπόγκ, η οποία είναι και πρώτη σκόρερ του πρωταθλήματος και αγωνίζεται στην Apollon Ladies. Και προπονητής της ενδεκάδας, ο Στέλιος Τσακλής, με ποσοστό 55%. Συγχαρητήρια σε όλες. Αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια σε όλες και με ένα δυνατό χειροκρότημα, γιατί πήραν το ψήφο από τις αντίπαλες παίχτριες και πάμε να δούμε τώρα τι δήλωσαν στη κάμερα του PASP. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τις συναθλήτριες μου και τους προπονητές που μου έδωσαν τον ψήφο τους. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον PASP για το βραβείο
Και τελειώνοντας, θα ήθελα να το αφιερώσω στην οικογένειά μου που με στήριξε και ήταν πάντα δίπλα μου. Thanks to PASP to give me this award, and thanks to all players who voted for me, and thank you my teammates, and thanks for everyone who's supporting for me. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Μπάζ για αυτά τα βραβεία, καθώς και τις συναθλήτριές μου που με ψήφισαν και βρίσκομαι σήμερα σε αυτήν τη θέση. Αφιερώνω το βραβείο στην οικογένειά μου, που είναι δίπλα μου από μικρή ηλικία και με στηρίζουν, χωρίς καμία διάκριση για το γυναικείο μου ποδόσφαιρο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ΠΑΣΠ για τα βραβεία που διοργανώνει και για τη στήριξη του δίπλα στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης τις συναθλήτριές μου για αυτή την ψήφο τους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα μου, γιατί χωρίς αυτήν δεν θα μπορούσα να φτάσω εδώ που είμαι. Τέλος, θα ήθελα να αφιερώσω αυτό το βραβείο στους γονείς μου, που από μικρή ηλικία είναι δίπλα μου, με στηρίζουν και είναι δίπλα μου στο να πραγματοποιήσω το όνειρά μου. Εύχομαι όλοι οι γονείς να είναι δίπλα στα παιδιά τους και να μην υπάρχουν στερεότυπα. Θέλω να ευχαριστήσω τον ΠΑΣ που διοργανώνει τα βραβεία αυτά, καθώς και τις συναθλήτριές μου που με ψήφισαν στην καλύτερη εντεκάδα, αλλά και τις συμπαίχτριές μου και τους προπονητές μου που μαζί θυσιάσαμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Επίσης, αυτό το βραβείο το αφιερώνω στην οικογένειά μου και στους φίλους μου που είναι πάντα δίπλα μου. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ΠΑΣ που διοργανώνει αυτά τα βραβεία, τις συναθλήτριες μου που με ψηφίσαν και είμαι στην καλύτερη εντεκάδα, τους προπονητές μου και την ομάδα μου που με κάνουν καλύτερη μέρα με τη μέρα και με βελτιώνουν, και κυρίως την οικογένειά μου και τους φίλους μου που είναι πάντα δίπλα μου. I want to say thank you to everyone to vote me. I can say also thank you for this year. I play in Apollon Ladies. I can say thank you for everyone, and I dedicate this award to my family and my friends. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ΠΑΣ που διοργανώνει αυτά τα βραβεία. Επίσης θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στις συναθλήτριες μου και στους προπονητές που με ψήφισαν για να είμαι στην καλύτερη ενδεκάδα. Θέλω να ευχαριστήσω ακόμη για την ομάδα μου που ήταν δίπλα μου, που περάσαμε μαζί αυτή τη χρονιά. Και τέλος, το βραβείο το αφιερώνω στην οικογένειά μου που είναι πάντα δίπλα μου και με στηρίζει. Θέλω να ευχαριστήσω τον ΠΑΣΠ για αυτές τις ευκαιρίες που μας δίνει, για τα βραβεία που βρισκόμαστε σε αυτήν τη θέση. Θέλω να ευχαριστήσω τις συναθλήτριες που με ψηφίσαν για να βρίσκομαι εδώ. Επίσης, θέλω να αφιερώσω αυτό το βραβείο στην οικογένειά μου και στους φίλους μου, που είναι πάντα δίπλα μου, με στηρίζουν και μου δίνουν δύναμη για να συνεχίσω. Okay, I would like to use this opportunity to thank everyone, my teammates, my colleagues, and everyone who voted for me for this award. And I dedicate this special award to my mom. Thank you. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ΠΑΣΠ για αυτήν την εκδήλωση που διοργανώνει κάθε χρόνο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα μου, που χωρίς αυτούς δεν θα τα κατάφερα να είμαι εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τις συναθλητριές μου για το ψήφο τους. Και το βραβείο θα ήθελα να το αφιερώσω στην οικογένειά μου, στην μαμά μου, στον παπά μου, στον αδερφό μου, που είναι κάθε Κυριακή δίπλα μου και με στηρίζουν σε κάθε βήμα. Σας αγαπώ πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τις παίχτριες του γυναικείου πρωταθλήματος για την ψήφο που έχω πάρει, για την ανάδειξη μου όσο πολυτιμότερος προπονητής της χρονιάς. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης το Συμβούλιο της ομάδας της οποίας εργάζομαι, τη Λευκοθέα Λατσιών, για την εμπιστοσύνη που έχουν δείξει στο πρόσωπό μου για να αναλάβω την ομάδα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, τη γυναίκα μου, το γιο μου που με στηρίζουν καθημερινά σε αυτήν την προσπάθεια, τους συνεργάτες μου, τον Άγγελο Γεωργίου, τον βοηθόν και αναλυτή προπονητή, τον Λούκαν, τον Χαραλάμπο, τον γυμναστή μου και τον Ανδρέα Καμασάν, προπονητή Μπαφυλάκο. Και τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τις παίχτριές μου, γιατί το τρόπαιο που έχω πάρει σήμερα ανήκει σε αυτές. Χωρίς αυτές, σίγουρα ούτε εγώ θα ήμουν εδώ. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε και πάλι τον Buffalo Wings and Rings στη Λεμεσό που φιλοξένησε τα βραβεία, αλλά και τους δωροθέτες μας Lander Polarize και Pharmalit. Πριν κλείσουμε, θα αναρωτιέστε για την ανακοίνωση της κορυφαίας ποδοσφαιρίστριας. Αυτής που έλαβε τις περισσότερες ψήφους και είναι η The Best Player της σεζόν 23-24. Θα σας πω ότι φέτος τα Past Football Awards γιορτάζουν τα 10 τους χρόνια.
Εκεί λοιπόν θα βρεθούν και οι κορυφαίες ποδοσφαιρίστριες που έχουμε δει στην κορυφαία ενδεκάδα και εκεί θα παρουσιαστεί για πρώτη φορά η The Best Player της σεζόν. Ραντεβού λοιπόν στις 15 Μαΐου μέσω των καναλιών CableNet Sports στα PASP Football Awards. Εκεί θα δούμε και την MVP της φετινής σεζόν.